Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε μια πίτσα πανεύκολη, γίνεται στο Jack Bam και είναι και πολύ νόστιμη. Με ένα ωραίο ζυμαράκι, εύκολο και φοβερή σάλτσα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε ένα μπολ για να βάλουμε τα υλικά μας. Θα ρίξω 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2%, 2 μέτρια αυγά, 100 γραμμάρια νερό, μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο, 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα. Και θα προσθέσω σιγά σιγά αλεύρι για όλες τις χρήσεις μέχρι που να έχω μια εύπλαστη ζύμη. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, οπότε τώρα θα τη βάλω στο μπολ, θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο και θα την αφήσω να ξεκουραστεί για περίπου 10 με 15 λεπτά. Οπότε τη σκεπάζω και στην άκρη. Πάμε να φτιάξουμε τη σάλτσα. Έχω διαλέξει ώριμες ντομάτες, οπότε πάμε να τις ζυματίσουμε για να τις ξεφλουδίσουμε πιο εύκολα. Οπότε εδώ θα κόψω, θα κάνω ένα σταυρό. Έπειτα θα τις ρίξουμε σε βραστό νερό. Αφού το νερό είναι σε σημείο βρασμού, μετράμε 1 λεπτό ακριβώς. Αφού έχει περάσει 1 λεπτό, σε ένα μπολ έχω βάλει κρύο νερό με παγάκια. Και τι κάνουμε? Παίρνουμε τις ντομάτες από το ζεστό νερό και τις βάζουμε στο κρύο. Και τώρα θα ξεφλουδίσω τις ντομάτες. Κοιτάξτε πόσο εύκολα ξεφλουδίζουν με τον τρόπο που σας έδειξα. Τώρα θα αφαιρέσω το κοτσάνι και απλά θα τις τεμαχίσουμε. Αφού έχουμε ψιλοκόψει την ντομάτα, σε ένα κατσαρολάκι ανοίγω τη φωτιά μου. Θα ρίξω 50 γραμμάρια ελαιόλαδο και τις ντομάτες που ψιλοκόψαμε. Ένα κουταλάκι του γλυκού πελτέ ντομάτας, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, λίγο φρυσκοτριμμένο πιπέρι, μία σκελίδα σκόρδο και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και μαγειρεύουμε σε χαμηλή θερμοκρασία μέχρι που να έχουμε μια ωραία σάλτσα. Η σάλτσα μας είναι έτοιμη, οπότε θα τη ρίξω σε ένα μπολ. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, έχει ξεκουραστεί 15 λεπτάκια και σε ένα ταψί σαραντάρι θα το λαδώσω πάρα πολύ καλά. Και είμαστε έτοιμοι να απλώσουμε τη ζύμη. Απλώνουμε τη σάλτσα. Θα ρίξω μπόλικη τριμμένη μοτσαρέλα. Ζαμπόν σε μικρά κυβάκια και το βάζουμε πάντα από πάνω, όχι από κάτω. Βάζουμε έπειτα τα μανιτάρια μας. Έπειτα θα βάλω την πιπεριά κομμένη σε ροδέλες. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε στις αντιστάσεις στους 200 βαθμούς για περίπου 25 με 30 λεπτά, ανάλογα το φούρνο σας βέβαια. Και το βάζουμε στην κάτω σχάρα. Wow. Η πίτσα μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσω 5 λεπτάκια και μετά θα την κόψουμε.
Ήρθε η ώρα. Τέλεια. Φτιάξτε την κι εσείς, είναι εύκολη και πεντανόστιμη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.